Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω για την τιμή που μας κάνετε να είστε εδώ σήμερα για να μπορέσουμε να συζητήσουμε το σημαντικότερο ίσως από τα θέματα που απασχόλησαν την περιοχή μας, την Αλεξανδρούπολη και τον Εύρο γενικότερα, δηλαδή τις καταστροφικές πυρκαγιές της τελευταίας του τελευταίου 15ημέρου, 20ημέρου, που καιγόμασταν για 20 τουλάχιστον μέρες συνολικά, από ό,τι θυμόμαστε μέσα εδώ. Μετά και από τις πλημμύρες το 2021, θα θυμόνται κάποιοι από εδώ, τέλος στο χωριό τους είχε γίνει, όπου είχαμε και νεκρό πυροσβέστη, που είχε πνιγεί μέσα σε φρεάτιο. Ξανά έρχεται η ερώτηση. Είναι δυνατόν το 2023 να ζούμε στο έλεος των πυρκαγιών, στο έλεος των πλημμυρών, στο έλεος των σεισμών? Είναι δυνατόν να πολιορκείται από πύρινη λέλαπα ο Δήμος μας, στο σύνολό του, να περιβάλλεται ανεξέλεγκτα από παντού η Αλεξανδρούπολη, να καίγεται ο νομός μας και να καταλαμβάνουμε την πιο θλιβερή ίσως πρωτιά για τη μεγαλύτερη πυρκαγιά σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης από το 2000. Μιλάμε για 1 εκατομμύριο στρέμματα. Μιλάμε για 3 εβδομάδες πυρκαγιά ακατάπαυστης. Φαίνεται λοιπόν πως όλα αυτά είναι δυνατόν. Μπορούν να υπάρχουν. Οι πυρκαγιές στην περιοχή μας, καθώς και οι άλλες μεγάλες καταστροφές που έχουν γίνει και εδώ αλλά και αλλού τώρα πια, απειλούν ιδιαίτερα τώρα την περιοχή μας αυτού του τύπου, δηλαδή πλημμύρες και άλλα τέτοια φαινόμενα. Έφεραν και φέρνουν με τραγικό τρόπο στην επικαιρότητα την έλλειψη αντιπυρικών, αντιπλημμυρικών έργων, αλλά και αναγκαίων υποδομών, ούτως ώστε να υπάρξει ουσιαστική πρόληψη σε τέτοιες φυσικές καταστροφές. Η αντίδραση του κρατικού μηχανισμού σε αυτό το έγκλημα, εμείς, όπως είπε και ο σύντροφος ο Γιονύσης πριν, το θεωρούμε διαρκές έγκλημα, έφτασε μέχρι την ενεργοποίηση του 112. Εκεί τελείωσε. Να φύγουμε από τα σπίτια μας, να φύγουμε από τα χωριά μας, να φύγουμε από τους οικισμούς μας, να κλειστούμε στα σπίτια μας, να κλείσουμε τις κουρτίνες, να κλείσουμε τα παντζούρια, να μην μπαίνει καπνός, και κανείς δεν σκέφτηκε την ενεργειακή φτώχεια μας. Κανείς δεν σκέφτηκε ακόμη και την επάρκεια, την μη επάρκεια δηλαδή, αυτή την ενεργειακή. Έφτασε βέβαια ο κρατικός μηχανισμός και σε άλλο σημείο. Με το στόμα της κυβέρνησης, του Περιφερειάρχη, του Δημάρχου μας, απέδωσε την ευθύνη των εμπρισμών στους μετανάστες και στους πρόσφυγες, στους κατατραγμένους δηλαδή. Η κυβερνητική ευρωενωσιακή πολιτική τους έχει οδηγήσει εκεί. Οι πόλεμοι που γίνονται μέσα στην περιοχή τους, η φτώχεια, η ανεργία και όλα αυτά, και η πολιτική, η ευρωπαϊκή και η ευρωενωσιακή, η κρατική, όπως θέλετε πέστε, που φτιάχνει συνέχεια όλο και περισσότερους φραγμούς, ώστε να κάνει δύσκολο το διάβα τους ή να μην περάσουν ή ό,τι θέλετε αλλιώς να εκφραστεί αυτό. Κάνει δηλαδή επικίνδυνες τις διαδρομές τους. Με αυτή την πολιτική τοποθέτησή τους έστρωσαν τον δρόμο σε αυτή την ρατσιστική αντιδραστική αντίληψη που είχε σαν αποτέλεσμα τα γνωστά και αποκρουστικά φαινόμενα από τα φασιστοειδή της περιοχής μας, στον Εύρο, αλλά και ιδιαίτερα στην πόλη μας. Να θυμίσουμε ότι τέτοια φασιστοειδή βρίσκονται κρυμμένα σε όλα τα ψηφοδέλτια πλην της Λαϊκής Πύρωσης, εννοείται, και των 4 ίδιων δημοτικών παρατάξεων. Δεν υπάρχει, και πρέπει να το σκεφτούμε, καμία παράταξη, κανένα ψηφοδέλτιο, καμία δύναμη που να έχει πει αυτά που έλεγε, να τα διατηρεί, να τα συνεχίζει, να τα πιστεύει και να αγωνίζεται για αυτά. Όλοι ακολουθούν την πολιτική που τους εκφράζει η άρουσα τάξη και το κεφάλι. Να πάρουμε και κάποια παραδείγματα έτσι από αυτά που έγιναν στην πόλη μας. Το πιο κραυγαλαίο παράδειγμα ανοργανωσιάς, μη πρόληψης, ανοχήρωτης πόλης, ανοχήρωτου κτηρίου, έλλειψη πυροπροστασίας, όπως θέλετε πέστε το, είναι αυτό το Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης. Οι περισσότεροι και οι πιο παλιοί θα θυμόμαστε
ότι την έχουμε αποκαλέσει ναυαρχίδα της υγείας στην πόλη μας, στην περιοχή μας, στην Ανατολική Μακεδονία, Θράκη. Να σας θυμίσω ότι είχε πει στα εγγένεια ο τότε Πρωθυπουργός Σιμίδης. Αυτή η ναυαρχίδα λοιπόν δεν είχε ούτε λιμάνι για να μείνει, ούτε δυνάμεις για να την προστατεύσουν, ούτε εκείνες τις υποδομές που να μπορέσει να προστατευτεί από τη φωτιά που έρχονταν, από την φωτιά που έσκαγε τα άσκαστα, όλα αυτά δηλαδή, τα φυσίγγια, τις βόμβες και τα λοιπά που ρίχνουν στο πεδίο βολής που είναι πάνω από το νοσοκομείο. Ήταν τραγικό να το ακούς και μόνο εκείνη την ώρα, να σκάνε συνεχώς, να γίνονται εκρήξεις. Γι' αυτό και ο Υφυπουργός Εθνικής Άμυνας ήρθε με ελικόπτερο ταχύτατα, γιατί κάτι γινόταν, κάτι δεν πήγαινε καλά. Και βέβαια η φωτιά, εκτός από τον καπνό που ακούστηκε πριν, έφτασε στην πύλη του νοσοκομείου. Ακόμη τώρα μπορείτε να πάτε και να δείτε μέχρι ποιο σημείο φτάνει το καμένο κομμάτι γύρω από το νοσοκομείο μας. Οπότε ποια ήταν η λύση? Να φύγει το νοσοκομείο κάπου εκεί στα μεσάνυχτα, ξημερώματα, 2 με 3 η ώρα τα χαράματα. Και πώς θα φύγει από τον δρόμο που δεν μπορούσε, έχει κλείσει. Άρα λοιπόν το αποτέλεσμα ήταν να μεταφερθεί στο πλοίο. Και τι δεν ακούσαμε? Πρώτο νοσοκομείο, έτοιμος κρατικός μηχανισμός, συγγνώμη για την έκφρασή μου, τρίχες. Ήταν το καράβι που πήγαινε στη Σαμοθράκη και δεν πήγε. Και δεν πήγε 2-3 μέρες και δεν είχε και ρεύμα η Σαμοθράκη και καταστροφικά ήταν τα αποτελέσματα στην ανάπτυξη του νησιού, στην ανάπτυξη που αυτοί επικαλούν. Με τους τουρίστες να μην μπορούν να φύγουν, με τους ανθρώπους να μην μπορούν να πάνε στον γιατρό. Με τα τρόφιμα να λιώνουν, να καταστρέφουν. Αντίθετα στη δικιά μας την περιοχή, εδώ τώρα στο νοσοκομείο, καψαλίστηκαν τα κτίρια του Πανεπιστημίου γύρω-γύρω. Φτάσαμε δηλαδή μέχρι το τμήμα της ιατρικής, δηλαδή όλη η Σχολή Επιστημών Υγείας, άμα ακούσετε, το τμήμα της ιατρικής και το τμήμα της μολυκής βιολογίας έμειναν χωρίς ρεύμα. Κάηκε ο μετασχηματιστής στην περιοχή, κινδύνευσαν ή και καταστράφηκαν επιστημονικά πρωτόκολλα και φτάσαμε σήμερα όπου οι υπηρεσίες υγείας, δηλαδή στην επόμενη μέρα, στηβάθηκαν μέσα στο κέντρο υγείας Αλεξανδρούπολης, δηλαδή στο πρώην Ίκα, που δεν μπορούσε έτσι κι αλλιώς να εξυπηρετήσει τον λαό, γιατί η χώρα του είναι μικρή, είναι ένα διόροφο κτίριο, στο οποίο φιλοξενείται και όλος ο ασφαλιστικός οργανισμός της περιοχής. Να πούμε ότι δεν υπήρξε λοιπόν καμία πρόβλεψη για ζώνη πυρασφάλειας γύρω από το νοσοκομείο. Σαν πυρασφάλεια θεωρείται και θεωρείται η Εγνατία Οδός, η οποία με τη μη συντήρησή της μετέδιδε, μετέφερε και βοηθούσε την επέκταση της φωτιάς και κάτω από αυτήν, σαν ζώνη πυρασφάλειας θεωρήθηκε για το νοσοκομείο το πάρκινγκ των αυτοκινήτων, δηλαδή θα έχει καεί πλέον όλο το πανεπιστήμιο και μετά θα σταματούσε η φωτιά στο χώρο στάθμισης των αυτοκινήτων, και αναδείχθηκε κι άλλη μια φορά ότι υπήρχε παντελής έλλειψη πρόληψης και η αιτία ήταν μία και συγκεκριμένη. Είναι αυτή η πολιτική που βιώνουμε, είναι η πολιτική του κέρδους που αφήνει πίσω τους νεκρούς, και είχαμε νεκρούς. Ανεξάρτητα ο Δήμαρχος μας είπε ότι δεν υπάρχουν νεκροί, το επισημάναμε ότι τότε ήταν 18, μετά έγιναν 20. Μας είπα δεν είναι από εδώ, απλά πράγματα. Δεν είναι δική μας. Αυτό μας έλεγε ο Δήμαρχος της πόλης που διεκδικεί ξανά τη Δημαρχία. Αφήνει λοιπόν νεκρούς αυτή η πολιτική, αφήνει στάχτες και αποκαΐδια. Και αυτά τα αποκαΐδια κρατήστε τα. Γιατί ακόμη δεν άρχισαν οι βροχές. Και όταν θα αρχίσουν οι βροχές, τα αποκαΐδια αυτά θα βρεθούν μέσα στον υδροταμιευτήρα της πόλης. Δεν είναι δικά μας λόγια, είναι λόγια της ΔΕΙΑ. Θα βρεθούν μέσα στον υδροταμιευτήρα και θα κάνουν μη κατάλληλο προσπόση αυτό το νερό. Δεν θα είναι πόσιμο. Άρα θα αρχίσει η Αλεξανδρούπολη, ο Δήμος Αλεξανδρούπολης,
να εξυπηρετείτε από τις γύρω γεωτρήσεις με ό,τι αυτό σημαίνει. Εννοείται βέβαια πως αντιπλημμυρικά έργα δεν ξέρουν να αρχίσουν, αλλά μέχρι στιγμής δεν άρχισαν. Και αυτές οι βροχές δεν θα φέρουν μόνο από καΐδια, αλλά μπορεί να φέρουν στους ίδια άλλα προβλήματα. Έτσι λοιπόν μπορεί να ξανακούσουμε το σημερινό Περιφερειάρχη να λέει πάλι, γιατί αυτό δήλωσε, ήταν εντυπωσιακή η τοποθέτησή του, ότι οι καταστροφές των τελευταίων ημερών είναι ένα ακραίο φαινόμενο που δοκιμάζει τις αντοχές όλων μας. Και όποιος έχει αντοχές, άντεξε. Όποιος δεν έχει, δεν άντεξε. Προκύπτουν διάφορα αβίαστα ερωτήματα τώρα πια, όπως ειδικά για το Δήμο της Αλεξανδρούπολης, αλλά ισχύουν και για τον νομό μας γενικότερα. Υπάρχουν στο Δήμο Αλεξανδρούπολης μπαζωμένα ρέματα. Εμείς ξέρουμε ότι υπάρχουν. Απάντηση ακόμη δεν έχουμε πάρει. Κι αν ας πούμε ότι δεν υπάρχουν και είναι όλα μη μπαζωμένα, έχουν καθαριστεί από το φυσικό μπάζωμα? Εμείς ξέρουμε πως δεν έχουν καθαριστεί. Αυτοί δεν μας έχουν απαντήσει. Έχουν καθαριστεί τα φρεάτια? Η απάντηση ήταν ποια φρεάτια? Υπάρχουν μελέτες σαν η αγωγή ομβρίων υδάτων και τα δίκτυα αποχέτευσης που έχουν κατασκευαστεί πριν από αρκετά χρόνια. Το τελευταίο ήμουν στην Επιτροπή Παραλαβής, είμαι στον συνοικισμό των μουσουλμανικό εις του Νάβαντος που λέμε, και ήταν στην δεύτερη ή τρίτη θητεία μου, δηλαδή σαν δημοτικός σύμβουλος, δηλαδή πριν από 12 τουλάχιστον χρόνια. Αυτοί λοιπόν επαρκούν σε περίπτωση μεγάλων βροχοπτώσεων, γιατί ισχύουν άλλα πράγματα σήμερα. Προβλέπετε να γίνουν κάποια έργα? Τι αντιπλημμυρικά έργα προβλέπετε? Αυτά ρωτήσαμε και θα ρωτήσουμε και θα ρωτάμε συνέχεια μέχρι να τα λύσουμε εδώ και πολλά χρόνια σαν λαϊκή συσπήρωση. Επιγραμματικά. Η ερώτηση είναι ποιος είναι ο σχεδιασμός της πολιτικής προστασίας του Δήμου για αντιπλημμυρικά, αντιδιαβρωτικά και δασοτεχνικά έργα. Ακόμη σχεδιασμό δεν έχουμε πάρει. Ποιες είναι οι ενέργειες για την εξασφάλιση αναγκαίων πιστώσεων? Καλά, εδώ είναι το αδέκτημα. Μα δεν μπορούμε, δεν μας δίνουν, δεν παίρνουμε. Τραγική απάντηση, καθημερινή, σε μόνιμη βάση. Πώς τελεχώνονται τα τμήματα της πολιτικής προστασίας του Δήμου? Για ένα εντυπωσιακό κομμάτι. Έναν υπάλληλο, 60.000 προϋπολογισμό το έτος. Αυτή είναι η πολιτική προστασία της Αλεξανδρούπολης. Αυτή που, όπως λένε, μας φτάνει. Βέβαια, την ίδια στιγμή υπάρχουν όλες αυτές οι διοικήσεις που έχουν περάσει, αλλά και όλα αυτά τα ψηφοδέλτια που εμφανίζονται ξαφνικά χάνονται το ένα μέσα στο άλλο, ή ξαφνικά γίνονται δημοτικά σχήματα, γίνονται αντιδήμαρχοι ή οτιδήποτε άλλο. Να θυμίσω ότι η επίσκεψη του Πέτσα έγινε σε 2 υποψήφιους δημάρχους, έτσι, τουλάχιστον. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία δεν στηρίζει ένα στην Αλεξανδρούπολη. Επίσημα τουλάχιστον στηρίζει 2, έχει και τρίτο και πιθανά και τέταρτο. Και όλοι αυτοί όμως, όλοι μαζί, και αυτό έχει σημασία να κρατήσουμε το τι λένε, είναι ότι υπερθεματίζουν για το Ταμείο Ανάκαμψης, για το τουριστικό προϊόν, για την αναβάθμιση της πόλης, για τα μισθώματα βραχίας διανυκτέρευσης μέσα των διαμονής, σε όλους γνωστό Airbnb. Και την ίδια στιγμή να μην υπάρχει σπίτι για φοιτητές, να μην υπάρχει σπίτι για τα νέα ζευγάρια, να μην υπάρχει σπίτι για εργαζόμενο ή το ενίκιο να φτάνει στα ύψη. Ναι, λοιπόν, παραλύζουν συνέχεια τα γνωστά επιχειρήματα. Φταίνει οι καύσονες, η κλιματική κρίση, οι δυνατοί άνεμοι ή οι χαμανέμου, οι δύσβατες περιοχές, οι εμπριστές και οι ασύμμετρες απειλές του ύπνου. Οι τελευταίες καταστροφές τώρα πρόσφατα στη Θεσσαλία και στη Βόρεια Εύβοια, οι πλημμυρισμένες πόλεις στα χωριά και οι άνθρωποι που βρίσκονται εκεί ξανά εγκλωβισμένοι, πριν προλάβουν καν να εκπουλώσουν τις πληγές τους από την προηγούμενη καταστροφή, πνίγουν όλες αυτές τις δικαιολογίες. Πνίγουν στις λάσπες αυτή την προπαγάνδα της κυβέρνησης περί ακραίων καιρικών φαινομένων που συμβαίνουν μια φορά στα 1000 χρόνια. Και έτσι να είναι, πρέπει να προστατεύσει τον λαό από αυτό που μπορεί να συμβεί μία φορά στα 100 χρόνια
ή μία φορά στα 1000 χρόνια. Είναι ακραία και εγκληματική η πολιτική τους, η πολιτική που αφήνει 4.500 θέσεις πυροσβεστών κενές, η πολιτική που αφήνει αποψηλωμένα τα δασαρχεία, είναι ακραία και εγκληματική η ανυπαρξία των αντιπλημμυρικών έργων. Η ανυπαρξία άλλων μέτρων. Πρόληψη, κατάλληλη. Τι θέλετε να πούμε και τι να προλάβουμε. Παράλληλα βέβαια το κράτος με τη συνέπεια σιωπή, αποδοχή, ίσως και υποκίνηση από τη Δημαρχιακή Αρχή, τη Δημοτική Αρχή, απέδειξε για άλλη μια φορά ότι στην καταστολή είναι και ικανό και επιτελικό. Έσπευσε λοιπόν να συλλάβει όσους διαμαρτύρονταν για το κόψιμο των δέντρων την ώρα που καίγονταν όλος ο Εύρος, που καιγόταν η Δαριά, η Μαυρόπετρα, εκείνη την ίδια ώρα κοβόταν δέντρα για να γίνει κλειστό γυμναστήριο και όσοι διαμαρτύρονταν συνελήφθησαν διότι δεν συνεμορφώθησαν προς τις οδηγίες. Λέμε λοιπόν, είπαμε και να το ξαναπούμε, εκτός από την ανάγκη οργάνωση του λαού που είναι το κυριότερο, εκτός από την οργάνωση της αλληλεγγύης μας, πρέπει να γίνει κριτήριο ψήφου στις δημοτικές εκλογές και στις περιφερειακές η καταδίκη αυτής της πολιτικής και όλων όσων την εκφράζουν. Πρέπει να ενισχυθούν τα ψηφοδέλτια της λαϊκής συσπήρωσης σε Δήμο και περιφέρεια. Από το 2020 έχουμε απαιτήσει την αντιμετώπιση των προβλημάτων που γίνεται με την κατάργηση των αντιδασικών νόμων, με την εξασφάλιση προϋποθέσεων για ολοκληρωμένη διαχείριση και προστασία των δασών, για ριζική αλλαγή και εξυγχρονισμό του αντιπυρικού σχεδιασμού, για αύξηση του μόνιμου προσωπικού στις διάφορες υπηρεσίες, για σχεδιασμό απαραίτητων δασοτεχνικών, αντιδιαβρωτικών, αντιπλημμυρικών έργων, εξασφάλιση αναγκαίων πιστώσεων και κυρίως απαιτούσαμε χρηματοδότηση μέσω του κρατικού προϋπολογισμού, μακριά από αυτό που επικαλείται σήμερα η κυβέρνηση, την ιδιωτική πρωτοβουλία, ώστε να χορηγηθούν όλες αυτές οι αναγκαίες πιστώσεις στη δασική υπηρεσία για να τοποθετηθούν υδατοδεξαμενές, να γίνουν αποψηλώσεις και αραιώσεις των δασικών περιοχών, να συντηρηθούν τα υπάρχοντα και να δημιουργηθούν νέες ζώνες πυρασφάλειας και δασικών δρόμων και άλλα πολλά. Οι απαντήσεις πάντα ήταν ίδιες. Δεν είναι αρμοδιότητά μας. Και ο Δήμαρχος και ο υποψήφιος Δήμαρχος που ήταν και την Περιφερειακή της Πολιτικής Προστασίας τα ίδια είπε, ενώ την ίδια ώρα γινόταν τηλεοπτική πυροσβεστική αστέρες, το πυροσβεστική εισαγωγικά, κυκλοφορούσαν από πυρκαγιά σε πυρκαγιά και από μέτωπο σε μέτωπο και δίναν συνεντεύξεις. Μας είπαν δεν υπάρχουν κονδύλια και το κόστος είναι μεγάλο. Εμείς λοιπόν διεκδικούμε αυτό που δικαιούμαστε. Ασφαλή ζωή. Εμείς λοιπόν διεκδικούμε να μην είμαστε στην άλλη μεριά της ζυγαριάς που ζυγίζει το κέρδος των επιχειρήσεων και τις ζωές μας. Εμείς διεκδικούμε και παλεύουμε. Και στις 8 Οκτώβρη πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ως εδώ και μη παρέχει. Να συγκρουστούμε μαζί τους για τα συμφέροντα τα δικά μας, των πολλών. Και αυτό το μήνυμα πρέπει να το πάρουν οι κυβερνώντες. Μαζί με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, με το ψηφοδέλτιο της Λαϊκής Συσπήρωσης, με τους υποψήφιους και τους συνδυασμούς μας στο Δήμο της Αλεξανδρούπολης και στην περιφέρεια, ήρθε η ώρα να μην μετράμε άλλες χαμένες τετραετίες τόσο στο Δήμο όσο και στην περιφέρεια. Ευχαριστώ πολύ.